Φίλες και φίλοι, να είμαστε και πάλι εδώ, στην ψηφιακή φωλέα, όπου σήμερα έχει την πολύ μεγάλη τιμή να φιλοξενεί τον φίλο μου τον Κώστα τον Παναγιωτίδη. Δικιά μου τιμή. Όχι, είναι μεγάλη μου τιμή και θα πω και γιατί. Τον άνθρωπο αυτόν τον γνωρίζω από το 1989, όταν πρωτοπαρουσιάστηκα εγώ στην Ένωση Ποντίων Εορδέας, εδώ στην Τολμαΐδα. Ναι. Και στην Καυκάσου, Κώστα. Καυκάσου. Στην οδό Καυκάσου τότε. Και ήθελα να μάθω λύρα. Πήγα να μάθω λύρα. Ναι. Εκεί γνώρισα τον παππού τον Λαμπριανό, τον Κοσμίδη. Τον παππού, εγώ έκανα παρέα μαζί του. Τον παππού τον Λάμπη. Ναι, εκεί γνωριστήκαμε πρώτη φορά. Εσύ μωρό έμενες, ναι. Εγώ είπα μωρό έμενε, αλλά λίγο κι άλλο τρανό μωρό. Όχι, ήμουνα. Με το που μπήκα λοιπόν στο σύλλογο και ξεκίνησα να παρακολουθώ τους λιράριδες, όλους τους συλλόγους, τους φτασμένους, τους έτοιμους, ο Κώστας έκανε μπαμ. Ξεχώρισε. Ήταν δεδομένο δηλαδή και τον παρακολουθούσα από κοντά. Στην πορεία ο Κώστας βέβαια με δισκογραφίες, με το Γιώτη το Γαβριλίδη, θυμάμαι πολύ όμορφα πράγματα. Με το Κουρτίδη, με το Χρύσανθο, κάποιες βραδιές. Δόξα τω Θεώ, γεμάτο το ρεπερτόριο. Το ρεπερτόριο, ναι, εντάξει. Εμείς περάσαμε καλά. Εγώ τουλάχιστον, δόξα τω Θεώ, μου είχα πέτυχα χιλιάδες ώρες. Λένε για πάρα πολλά. Αυτό που σημαίνει είναι όμως οι προσωπικές σχέσεις, οι φιλικές σχέσεις που κάνεις, αυτό μένει. Η παρά έρχεται και φεύγει. Ναι. Αυτό που όταν κάνεις απολογισμό, φτάνεις στα 60 ας πούμε και κοντεύεις και κάνεις απολογισμό, λες τι έκανα. Έχω ένα φίλο εδώ, έχω ένα φίλο εκεί, έχω ένα φίλο εκεί, έχω ένα φίλο, αυτά. Ναι. Όλα τα άλλα πάνε και έρχονται. Ναι, είναι για τα προστοζήν. Ναι. Να πω επίσης ότι ο Κώστας τα τελευταία χρόνια, από όσο γνωρίζω, κατασκευάζει ποντιακές λίρες. Ναι, έχω γύρω στα 15 χρόνια που ασχολούμαι με την κατασκευή της λίρας. Λίρα κατασκεύαζε και λίρες περιστασιακά, βέβαια, όχι επαγγελματικά, ο πατέρας μου. Από εκεί έμαθα μερικά πράγματα. Φύτευσα και κοντά στον Τσέχο τον Μεγάλο, γιατί ήταν πολύ φίλος μου και τελευταία που είχε μείνει μόνος Κωστάκη, αλλά να λέπωσε, πήγαινα εκεί, δεν έλεγε βέβαια μυστικά. Αλλά εγώ έβλεπα, ας πούμε, εκεί πώς τα κάνει. Δεν είχα σκοπό να κάνω, αλλά μ' άρεσε, ας πούμε, η κατασκευή. Ο Τάσος Αμανατίδης, ο οποίος ήταν και συγγενής, πολύ μεγάλος κατασκευαστής. Ο Ιωσήφιδης ο Νίκος, από αυτούς τους τρεις μεγάλους. Ναι. Και ο Καράμπελας ο Μπάμπης, που πρόσφατα τον χάσαμε, τον θείο του Μπάμπη. Με κάνανε, ας πούμε, να ξεκινήσω να κατασκευάζω λίρα. Βασικά, επειδή κάνω και μαθήματα λίρας και τέτοια, στα παιδιά, με βόλευε κιόλας, ας πούμε, για αυτό το πράγμα, οπότε τώρα βέβαια το κάνουμε σαν χόμπι, γιατί γίνανε πάρα πολλοί κατασκευαστές. Χόμπι, εγώ έπαιξα κάποια όργανα του Κώστα, μου άρεσαν πάρα πολύ. Πολύ ωραία χρώματα, ναι, και τα ζυλάκια και τα ζυλοκάπανα, όλα. Να είσαι καλά. Πολύ ωραία. Και αυτή ήταν η διαδρομή μας. Μπράβο. Ναι, λοιπόν, είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που έχω τον Κώστα ξανά λέω κοντά μου. Να πω κάτι. Ο Γιαννάκης είναι ένα παιδί σεμνό, ένα παιδί που περνάει απαρατήρητο για λόγω χαρακτήρας, αλλά είναι ένας πολύ καλός καλλιτέχνης. Έχω μείνει έκπληκτος με τα στιχάκια σου, πραγματικά δεν το λέω επειδή είμαστε ζωντανά τώρα, έκπληκτος με τα στιχάκια σου, με το πώς χρησιμοποιείς τη γλώσσα και πώς αξιοποιείς αυτό το ταλέντο που έχεις με τη στιχογραφία και με το να γράφεις μουσικές. Μπράβο. Ειλικρινά, δηλαδή, έχω ενθουσιαστεί. Τέτοιο στίχο σπάνια βλέπεις, ειδικά από παιδιά της ηλικίας σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Κώστα μου. Θα σας παίξουμε ένα τικ, ωραίο, παλιό, μας αρέσει πολύ. Σας το παίξω εγώ, θα σας τραγουδήσω ο Κώστας, ευτυχώς. Και έτσι κάπως έτσι θα σας αφήσουμε. Να είστε καλά. Πάμε. Δεν μπορπατιστάκι και κοπανθίσνε, δεν μπορπατιστάκι και κοπανθίσνε, τα μελεσίδε έρχουν να γλύκαια να μυρίσνε, τα μελεσίδε έρχουν να γλύκαια να μυρίσνε.
Ελέπατάκι ο ήλιος μας, ο παλικάρτζελεύω. Ελέπατάκι ο ήλιος μας, ο παλικάρτζελεύω. Να είμαι μικρομέλες, οι δαπάνης να κονεύω. Να είμαι μικρομέλες, οι δαπάνης να κονεύω. Μπράβο Γιάννη. Όι σώρωμα με λέπωσε και κλαίω για τεσένα. Σώρωμα με λέπωσε και κλαίω για τεσένα. Νυχτάνει μέρα καίουμε μάνα να είναι εμένα. Νυχτάνει μέρα καίουμε μάνα να είναι εμένα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε πάντα καλά. Να είστε καλά.